εκεί στο βάθος θα... Είναι Φεβρουάριος του 2008 και το σπίτι είναι σε αυτή την κατάσταση. Βάζουμε τα κεραμίδια. Έχει μπει το φενιζόλ. Ο πατέρας μου σηκώνει κάτι ξύλα τώρα. Ρίγηση μέσα στον χώρο. Και μπαίνουν τα σκαλιά της εισόδου. Έτσι φαίνεται αυτή τη στιγμή πίσω μεριά του σπιτιού. Δεν έχω ανοίξει ακόμα τα παραθυράκια πίσω κάτω. Και η σκεπή πως φαίνεται. Από την άλλη μεριά. Εδώ αυτό το άνοιγμα θα είναι για το τζάκι. Πόρτα της κουζίνας από πίσω. Και από το πλάι θέα. Βλέπουμε το χωριό απάνω. Εδώ στη βεράντα πάνω έξω, μου ανεβάσει τα κερά. Έτσι φαίνεται και ανέβα πάνω τώρα από τη σκάλα. Θα δούμε τη θέα εκεί απάνω ψηλά. Πάμε. Βαίνουμε πάνω στη σκεπή τώρα. Έχουμε κρεμάσει και μαντήλια. Και να τη φαίνεται από το πάνω. Βεβαίως εδώ μόλις φτιάξουμε σκεπή δεν μπορεί να ανέβει κανείς. Αλλά αυτή είναι η θέα από το πάνω. Και πίσω η ράχη. Είναι 5 Ιουνίου του 2008 και έχουμε ξεκινήσει τα σοφαντίσματα στο σπίτι. Έχει έρθει ήδη ο Παναγιώτης και έχει κάνει το πεταχτό. Εδώ είναι η αριστερή μεριά, όπως φαίνεται από τον δρόμο. Μπροστινή μεριά. Από τη μεριά του δρόμου. Μπει πάνω η σκεπή, η κάτω σκεπή δεν έχει μπει ακόμα, θα μπει μετά το σοφάρισμα. Η σκεπή. Το χολ μπροστά, η πόρτα στο άλλο δωμάτιο. Και πλέον το σπίτι έχει σοφαντιστεί. Έχουν μπει τα αλουμινοπαράθυρα,
εκτός από την κεντρική την πόρτα, την οποία δεν έχουμε ακόμα φέρει, και το υπόλοιπο σπίτι έχει συμπληρωθεί με ξύλινα παντζούρια, τα οποία τα είχαμε πάρει από το ξενοδοχείο του Μεταξά με τον Άρη. Η δυτική μεριά του σπιτιού. Το πίσω μέρος, πόρτα της κουζίνας και η καμινάδα. Τι ωραία βλαφέκια. Το κάτω υπνοδωμάτιο, το ταβάνι το οποίο θα βαφτεί, χολάκι. Έλα. Κακομοίρη μου, πού μπεις? Πού πας τώρα? Πού πας? Πάμε, έλα. Περάτα. Έχει όλη πλακοστροφή. Βεράντα κάτω. Και έχουν μπει αυτά. Έτσι ακριβώς είναι εδώ. Έχουν σηκώσει τη ράγα την οριζόντια. Εδώ δεν φέρνει. Εδώ φέρνει. Απρίλιος 2009. Έχω βάψει την πίσω μεριά του σπιτιού. Λείψη πάνω από τα χωράφια. Τα μερεμέτια θα γίνουν μετά. Και έτσι φαίνεται από την πρόσωψή του. Στο μπάνιο και κρεβατοκάμαρα δεξιά. Και εσωτερική σκάλα που ανεβαίνει στα δύο δωμάτια πάνω.